Το «Ανάμεσα σε δύο κόσμους» είναι ένα έργο που αγάπησα από την πρώτη ανάγνωση, αλλά πόσο μάλλον τώρα που το έχουμε ήδη παίξει μία χρονιά. Και είναι για μένα πάρα πολύ ευχάριστο και το νιώθω σαν ευλογία που μου δίνεται η ευκαιρία να το ξανανακαλύψω από την αρχή μαζί με τον Ορέστη τον Τρίκα. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να παίρνεις από τον ηθοποιό και να δίνεις, και νομίζω ότι αυτό είναι μια σχέση που διαμορφώνει όλο το έργο και κάθε έργο. Ο Ορέστης είναι ένας πάρα πολύ δοτικός ηθοποιός και αυτό με βοηθάει πάρα πολύ, γιατί μπορούμε να συνυπάρξουμε πάνω στη σκηνή και να ανακαλύπτουμε κάθε φορά καινούργια πράγματα. Μέσα στα πλαίσια φυσικά που μας επιτρέπει το έργο, η σκηνοθέτης μας. Αλλά είναι ένα πολύ όμορφο ταξίδι για μένα, και επειδή ο Ορέστης είναι χρόνια σε αυτό το επάγγελμα, μου δίνεται ευκαιρία και να μάθω πάρα πολλά από εκείνον. Οπότε είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη συνεργασία και χαίρομαι πραγματικά που θα περάσουμε τους υπόλοιπους μήνες μαζί εξερευνώντας αυτό το έργο. Το «Ανάμεσα σε δύο κόσμους» είναι ένα έργο που θεωρώ ότι ποτέ δεν θα το καταλάβουμε πλήρως, με την έννοια ότι κάθε φορά που το κάνουμε, σε κάθε βραδιά, κάθε πρόβα, κάθε χρονιά που ανεβάζουμε αυτό το έργο, θεωρώ ότι μπορούμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα, να το ανακαλύψουμε λίγο περισσότερο, να φέρουμε κάτι νέο στην επιφάνεια, και αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο. Ίσως είναι αυτό που μου αρέσει πιο πολύ στο θέατρο. Το ότι ακόμα και εμείς οι ηθοποιοί δεν ξέρουμε πάντα τι μπορεί να ανακαλύψουμε και τι μπορεί να μας προσφέρει παραπάνω ένα έργο. Και ο Ιβάν Τουργκένιεφ είναι ένας συγγραφέας που έχει τόσο πλούτο μέσα στη γραφή του, που σε βοηθάει και γίνεται αβίαστα αυτή η διαδικασία. Ένας από τους λόγους που αγαπώ πάρα πολύ αυτή την παράσταση και αυτή τη συνεργασία είναι ότι μου δίνεται η ευκαιρία να παίξω το ρόλο της Κλάρα. Η Κλάρα είναι ένας απαιτητικός ρόλος και από τεχνικής άποψης, γιατί καλούμε να κάνω πράγματα πάνω στη σκηνή που δεν μου δίνεται συχνά ευκαιρία να κάνω, όπως είναι το τραγούδι, ο χορός, το πιάνο, αλλά παράλληλα είναι και ένας ρόλος απαιτητικός από συναισθηματική άποψη. Η Κλάρα, όπως λέει η αδερφή της η Άννα, είναι μια αντίφαση. Τη μία στιγμή μπορεί να σε αγαπάει και την άλλη να σε μισεί, να σε δαγκώνει και να σε φυλάει. Και αυτό είναι ένα στίχημα για μένα, γιατί δεν μπορώ να είμαι πρόχειρη με την προσέγγισή μου σε αυτό το ρόλο. Χρειάζεται κάθε φορά και να σκεφτώ τι δεν έφερα στο τραπέζι, στη σκηνή την προηγούμενη φορά, τι μπορώ να φέρω, τι μου έχει ξεφύγει, τι θα μπορούσε αυτός ο χαρακτήρας να σκέφτεται, να νιώθει. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ όμορφο ταξίδι και είναι πολύ ευχάριστο ότι μας δίνεται ευκαιρία να πούμε την ιστορία ξανά και ξανά, Τρίτη, Τετάρτη, για δεύτερη χρονιά. Οπότε είναι όλο αυτό ένα δώρο που θεωρώ κάθε ηθοποιός είναι πολύ ευλογημένος να έχει.